Αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένα πρώτο βήμα, ένα πρώτο ξεκίνημα που γίνεται και ο στόχος είναι να επισκέπτονται Τούρκοι τουρίστες τη Χαλκιδική, γιατί πραγματικά είμαστε πάρα πολύ κοντά με την Τουρκία και είναι μια τεράστια αγορά την οποία θα έπρεπε να την εξυπηρετήσουμε και να επωφεληθούμε κι εμείς. Στη συνάντηση συμμετείχαν και εκπρόσωποι αεροπορικής εταιρείας της Τουρκίας. Πήγε πάρα πολύ καλά η συνάντηση αυτή. Μείναν ικανοποιημένοι και από την περιοχή και από την φιλοξενία που τους κάναμε κατά την περίοδο που ήταν εδώ και ευελπιστούμε πραγματικά και οι ταξιδιωτικοί πράκτορες να βγάλουν πακέτα προς Χαλκιδική και ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι η Turkish Airlines είναι μια από τις μεγαλύτερες αεροπορικές πλέον εταιρείες στον κόσμο. Το αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης έχει γίνει τα τελευταία χρόνια ένα από τα μεγαλύτερα αεροδρόμια του κόσμου και ευελπιστούμε στην επίσκεψη Τούρκων τουριστών στην περιοχή. Τα στοιχεία που έχουμε είναι η πρώτη φορά που επισκέφτηκαν την Τουρκία 1 εκατομμύριο Έλληνες και 900.000 Τούρκοι στην Ελλάδα. Αν το πάτε αναλογικά με τον πληθυσμό θα δείτε ότι θα πρέπει να δουλέψουμε ακόμα περισσότερο, πάρα πολλή δουλειά, για να επισκέπτονται περισσότεροι Τούρκοι την Ελλάδα. Υπάρχει ενδιαφέρον, φιλοξενήθηκαν σε ξενοδοχεία της περιοχής μας, δείξαν ότι πραγματικά τους άρεσε η περιοχή. Τώρα το θέμα είναι ότι ξέρετε ότι αυτά οικοδομούνται σκαλί-σκαλί. Ήταν μια πρώτη προσέγγιση. Θα δούμε τώρα τα επόμενα βήματα. Ο Δήμος συνεργάζεται με τον Οργανισμό Τουρισμού της Νομαρχίας και ο στόχος είναι περισσότεροι Τούρκοι επισκέπτες στη Χαλκιδική. Ο Δήμος Νέας Προποδίδας σχεδιάζει μια σειρά δράσεων τουριστικής προβολής. Καταρχήν θα συμμετέχουμε σε όλες τις εκθέσεις μέσω του οργανισμού, ένα είναι αυτό, και ένα δεύτερο είμαστε τώρα σε φάση με την οποία αρχίσουμε και ετοιμάζουμε ένα καινούργιο φυλάδιο, το οποίο αφορά την τουριστική προβολή της Χαλκιδικής, όχι μόνο βέβαια σε έντυπο, αλλά και ηλεκτρονικά. Αλλάζουμε θέμα. Το ΠΑΣΟΚ πρέπει να βρει το νέο του εαυτό μέσα από τολμηρές, υπεύθυνες και γενναιόδωρες επιλογές, αλλά και πρωτοβουλίες. Αυτά δήλωσε, κυρίες και κύριοι, ο πρώην Υφυπουργός Υποδομών και Δικτύων Γιάννης Μαγκριώτης, μιλώντας στην Σούπερ τηλεόραση. Ο ίδιος τώρα προτείνει 3 βήματα τα οποία χαρακτηρίζει αποφασιστικά και καθαρά, όπως το ΠΑΣΟΚ να προτείνει δημόσια και να απαιτήσει την παραίτηση των στελεχών του από την κυβέρνηση, αλλά και την άρση της εμπιστοσύνης προς αυτήν, εάν δεν αλλάξει ο εκλογικός νόμος, σύμφωνα με την δική του πρόταση, αλλά και πρόταση της Δημάρ. Άμα θα δείτε, σε όλες τις ποιοτικές τις έρευνες υπάρχουν 2 δεδομένα. Το 1-2 πόλη, Σαμαράς, Τσίπρας, Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ. Και από την άλλη πλευρά, τόσο οι ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας όσο και του ΣΥΡΙΖΑ δεν πιστεύουν στην πολιτική τους. Λοιπόν, δηλαδή τι συμβαίνει τώρα. Ενώ ψηφίζουν κόμματα, δεν πιστεύουν στην πολιτική τους. Ξέρετε γιατί? Από φόβο μην χάσουν περισσότερα ο κόσμος πάει στο Σαμαρά και στη Νέα Δημοκρατία και από οργή και αγανάκτηση ότι εν πάση περιπτώσει τα χάσαμε ούτως ή άλλως, τι άλλο να χάσουμε, πάνε στο ΣΥΡΙΖΑ. Εκτιμώ όμως ότι ο εκλογικός δρόμος που ανοίγει μπροστά μας θα τροφοδοτηθεί πάρα πολύ με πόλος και οξύτητα από τα 2 αυτά κόμματα. Η Νέα Δημοκρατία θα τρομοκρατεί τον κόσμο και τον φοβίζει ότι πάτε στην καταστροφή αν ψηφίσετε ΣΥΡΙΖΑ, και αυτό είναι λάθος και κακό, γιατί δεν γίνεται ανταλλαγή επιχειρημάτων πολιτικών. Τρομοκρατούν τον κόσμο και ο ΣΥΡΙΖΑ από την άλλη πλευρά θα λέει ότι αρκεί να μην είσαι προδότης, σαν και αυτούς, εγώ έχω λύσεις. Το θέμα... Και οι 2 πλευρές λοιπόν θα απολώσουν, θα οξύνουν και είναι κακό για τη χώρα και την εξέλιξη. Εγώ συμφωνώ το ότι συμμετείχαμε στην κυβέρνηση, την τριμερή στην αρχή και την διμερή στη συνέχεια. Η διαφωνία μου από την αρχή ήταν ότι συμμετείχαμε χωρίς πρόγραμμα. Ούτε εμείς ούτε η Νέα Δημοκρατία. Κανένα κόμμα, και κυβερνητικό και αντιπολιτευόμενο, δεν έχει σχέδιο για τη χώρα. Είναι μόνο συνθήματα. Και η μεν κυβέρνηση υλοποιεί τα προαπαιτούμενα της Τρόικας. Αυτή είναι η πραγματικότητα, η οδενήρη πραγματικότητα, γιατί δεν έχει δικό της σχέδιο. Η ιδέα αντιπολίτευση απλώς μοιράζει συνθήματα και υποσχέσεις. Αυτό είναι το αδιέξοδο που βλέπω μπροστά. Δεύτερον, αν το ΠΑΣΟΚ είχε σχέδιο, θα μπορούσε να βοηθήσει πολύ καλύτερα και την κυβέρνηση με πρωθυπουργό του Σαμαρά να είναι καλύτερη και αποτελεσματικότερη. Τρίτον, εδώ που είμαστε. Απαντήστε μου σε αυτό. Ναι, εδώ που είμαστε. Θεωρώ ότι ασφαλώς μέχρι τις εκλογές πρέπει να κλείσει αυτός ο κύκλος και πρέπει να στηρίζει το ΠΑΣΟΚ την κυβέρνηση. Όμως προτείνω ότι πρέπει να διαχωριστεί το ΠΑΣΟΚ
απέναντι στην κυβερνητική προπαγάνδα του success story. Ασφαλώς και έχουμε δημοσιονομική σταθερότητα, αλλά αυτή είναι οριακή. Πρέπει λοιπόν το Πασόκ να πει την αλήθεια και να πει στον πολίτη ότι τα υπόδεινα μπορεί να τα περάσαμε, αλλά τα δύσκολα είναι μπροστά. Ο κύκλος της ανάπτυξης έχει ορισμένες προϋποθέσεις και η κυβέρνηση δεν τις έχει χτίσει. Δηλαδή, αυτή είναι η πραγματικότητα. Σήμερα θα λέγατε, λοιπόν, τι θα λέγατε? Σήμερα λοιπόν εγώ θα πω ότι ούτε ο κύριος Σαμαράς έχει δίκιο, τρομοκρατώντας τον κόσμο, ότι δεν λένε την αλήθεια. Ούτε ο κύριος Βενιζέλος λέει την αλήθεια. Όχι, αυτό λέω ακριβώς. Ο κύριος Βενιζέλος ταυτίζεται με τη ρητορία του κύριου Σαμαρά ή ο Σαμαράς με τον κύριο Βενιζέλου. Και αυτό είναι λάθος. Γιατί το Πασόκ συνθλίβεται στους δύο πόλους. Χρεώνεται όλη την επιλογή της λύσης της κρίσης και ταυτόχρονα τον τρόμο και τον φόβο τον πιστώνεται ο κύριος Σαμαράς και η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ συνθλίβεται ανάμεσα στους δύο πυλώνες. Και ο Τσίπρας τα εύκολα τις επόμενες μέρες. Προτείνουν τα κυβερνητικά στελέχη και τα κρατικά στελέχη. Δεν μπορεί δηλαδή οι υπουργοί να είναι και η ηγεσία του κόμματος. Αυτή η άποψη μου ήταν πάντα. Ότι πρέπει να φύγουν, λέτε, από την κυβέρνηση. Να φύγουν από το κόμμα, όχι από την κυβέρνηση. Να φύγουν από το κόμμα. Από το κόμμα. Όχι να φύγουν από το Πασόκ. Ναι. Να παραιτηθούν. Γιατί σήμερα αυτοί που συμμετέχουν στην κυβέρνηση από το Πασόκ και αυτοί που συμμετέχουν και στο κράτος από το Πασόκ είναι ταυτόχρονα και η ηγεσία και του κόμματος σε κεντρικό και περιφερειακό επίπεδο. Μάλιστα. Αυτό είναι μια αντίληψη κρατική. Λέω όμως ότι για να πάει αξιόπιστα και αξιόμαχα το Πασόκ στις εκλογές πρέπει το ίδιο του να απελευθερωθεί από το κυβερνητικό βάρος, με την έννοια δεν μπορεί ο ίδιος που πάει να μιλήσει στην κοινωνία, το κομματικό στέλεχος είναι ταυτόχρονα και υπουργός. Άρα λοιπόν λέω διαχωρισμός κόμματος κυβέρνησης, ούτως ώστε το κόμμα να μπορεί να μιλήσει με την κοινωνία και τους πολίτες. Αυτό λείπει. Δεν έχει επαφή το Πασόκ με την κοινωνία. Λοιπόν, πρέπει να μιλήσει για το σχέδιο, για τη χώρα, να πει αυτές τις αλήθειες που συζητάμε τώρα και να συγκροτήσει προτάσεις. Αυτό δεν κάνει το Πασόκ και κανένα κόμμα δεν το κάνει αυτό. Γι' αυτό και είμαστε μπροστά σε αδιέξοδο κατά την εκτίμησή μου. Και το δεύτερο που προτείνω είναι στις εκλογές που έρχονται το Πασόκ και η ευρύτερη συμπαράταξη δημοκρατική να κατέβει με επικεφαλής τον Βενιζέλο, αλλά όχι με τον Βενιζέλο ως πρόεδρο του Πασόκ. Γιατί προτείνω να καταργηθεί η θέση του προέδρου στο Πασόκ, όπως το γαλλικό και το γερμανικό κόμμα, για να υπάρξει ο διαχωρισμός κόμματος κυβέρνησης. Σε ένα συνέδριο το Γενάρη να επιλεγεί της Δημοκρατικής Παράταξης ο κ. Βενιζέλος ως επικεφαλής των εκλογών και του συνδυασμού και το κόμμα πλέον αυτόνομο και αυτοδύναμο να μιλήσει με την κοινωνία, να ξανασυσπυρώσει τον κόσμο με μια νέα πρόταση να στηρίξει και τον κύριο Βενιζέλο στις εκλογές. Αλλιώς, αν συνεχίσουμε έτσι, είναι το πιο πιθανότατα μπροστά στην οξύτητα της πόλωσης, όπως είπα προηγούμενα, ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ, να συντριβεί και να εξαφανιστεί τελείως το Πασόκ. Και αν όχι, την πρώτη Κυριακή στις πρώτες εκλογές, όπου δεν θα υπάρχει αυτοδυναμία, στη δεύτερη, γιατί είναι βέβαιο ότι όλα δείχνουν ότι θα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ πρώτο κόμμα, ό,τι έκανε ο κύριος Σαμαράς το 12 θα κάνει και ο κύριος Τσίπρας, θα πάει σε δεύτερες εκλογές, θα απολώσουν ακόμη πιο πολύ, θα πάνε τη χώρα πίσω και αυτό είναι το επικίνδυνο και τότε θα συντριβεί και το Πασόκ και το Ποτάμι. Βεβαίως η ενδιάμεση χώρη. Γι' αυτό και προτείνω ταυτόχρονα να αλλάξει το εκλογικό σύστημα. Μάλιστα. Και ο κύριος Βενιζέλος μπορεί να το απαιτήσει. Να φύγουν οι 50 έδρες μπόνους στο πρώτο κόμμα, να γίνουν οι 30 όπως ήταν στο παρελθόν. Ούτως ώστε να μην υπάρχει η δυναμική και η προοπτική της αυτοδυναμίας που είναι καταστροφική για οποιοδήποτε κόμμα. Μάλιστα. Θα μείνουμε, κυρίες και κύριοι, και στην πολιτική μας επικαιρότητα. Είχαμε και εξελίξεις σήμερα και τις τελευταίες ημέρες και μιλούμε για την συγκυβέρνηση, μιλούμε για την Τρόικα, μιλούμε για τα όσα τραβά ο απλός πολίτης που υποφέρει και μας στερούν το χαμόγελο και την ελπίδα. Και, κυρίες και κύριοι, θα μιλήσουμε και για θέματα που αφορούν τη Χαλκιδική, για θέματα που αφορούν τους γεωργούς, για θέματα που αφορούν τους κτηνοτρόφους. Θέλω να ευχαριστήσω και να καλωσορίσω που σήμερα είναι κοντά μας στο δελτίο ειδήσεων της Σούπερ Τηλεόρασης ο υπεύθυνος αγροτικής πολιτικής γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ, ο επικεφαλής της μείζωνος μειοψηφίας της αντιπολίτευσης του Δήμου Πολυγύρου, αλλά πλέον και μέλος του ΔΣ της ΚΕΔΕ, της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος, ο κύριος Κανταράς Αναστάσιος. Κύριε Κανταρά, καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλησπέρα κύριε Σταθόρο, και εγώ σας ευχαριστώ και χαιρετίζω και τους ακροατές σας, τους τηλεθεατές σας. Κύριε Κανταρά, πλούσια η επικαιρότητα. Πριν όμως ξεκινήσουμε και δούμε τι έχει γίνει και τελικά εάν θα συναντηθεί ο κύριος Τσίπρας, ο πρόεδρος κοινοβουλευτικής ομάδας ΣΥΡΙΖΑ, με τον κύριο Σαμαρά, θέλω ένα σχόλιο για όσα υπόθηκαν πριν από λίγα λεπτά από τον πρώην Υφυπουργό Μεταφορών και Δικτύων, τον κύριο Μαγκριώτη, ο οποίος εθήτευσε μάλιστα, ήταν υφυπουργός
με τον κύριο Γιώργο Παπανδρέου. Βεβαίως, από τα επιφανή στελέχη του Πασόκ. Βεβαίως. Και χρόνια βουλευτής και επισημήτη ακόμη ήταν υπουργός. Ναι, σε ένα πράγμα που θα μπορούσα με τον κύριο Μαγκριώτη είναι πως δεν έχει καμία προοπτική ο χώρος του Πασόκ. Και αυτό το διαφάνηκε μέσα και από την τοποθέτηση του, ως αγωνία βέβαια, και τα τεχνικά θέματα που προσπαθεί να προτείνει ουσιαστικά για να επιβιώσει ο χώρος δεν έχουν να κάνουν με την πολιτική πραγματικότητα, γιατί κόμματα σαν το Πασόκ και άλλα σοσιαλδημοκρατικά κόμματα στην Ευρώπη που επαγγέλθηκαν άλλες πολιτικές, κοινωνικές πολιτικές και έφτασαν να γίνουν οι ναυαρχίδες αυτών των νεοφιλελεύθερων πολιτικών στον χώρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κόμματα που οδήγησαν τις χώρες τους και την Ελλάδα στην αγκαλιά του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, δεν έχουν καμία ελπίδα επιβίωσης. Ακούσατε... Είναι η πραγματικότητα. Για να μην σας διακόψω. Όχι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Όμως είπε ότι συνθλίβεται, λέει, το Πασόκ από τη Νέα Δημοκρατία, η οποία φοβίζει τον κόσμο, και από την άλλη ο ΣΥΡΙΖΑ ακριβώς μοιράζει, λέει, υποσχέσεις. Καταρχήν, ένα είναι παρά την προσπάθεια να τοποθετηθεί στο ενδιάμεσο, έτσι, θεωρώ ότι αυτό δεν έχει αποτέλεσμα, γιατί γνωρίζουμε ότι το Πασόκ είναι ενσωματωμένο στη διακυβέρνηση χώρας με τη Νέα Δημοκρατία και σε πάρα πολλές στιγμές αυτής της πορείας τους εκλιπαρεί κιόλας για τη συνεργασία, για να μην γίνουν εκλογές, για να μην οδηγηθεί στα τάρταρα, και αυτό το ξέρει πολύ καλά ο κύριος Μαγκριώτης, και το να σήμερα να επιχειρηματολογεί ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει πολιτική πρόταση, η πρότασή του είναι επικίνδυνη, είναι καταστροφική κλπ. Το πρώτο πρέπει να κάνει και ο ίδιος, αλλά όχι μόνο προσωπικά, ο χώρος του πρέπει να κάνει αυτοκριτική για το πώς έφτασε στη χώρα μέχρι εδώ. Όσον αφορά για το ΣΥΡΙΖΑ, θα έχουμε τη δυνατότητα να πούμε τι προτείνει και τι δεν προτείνει, αν θέλετε, για να δώσουμε και απαντήσεις στις απορίες του κυρίου Μαγκριώτη. Μάλιστα. Που τις εξέφρασε και δημόσια, αμφισβήτησε φυσικά και τις δηλώσεις του Προέδρου της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, του κυρίου Τσίπρα, στην Θεσσαλονίκη, και είπε ότι είναι ανεφάρμοστες. Ακριβώς την ίδια απάντηση δίνει, την ίδια επιχειρηματολογία έχει και η κυρία Βούλτεψη, ο κύριος Σαμαράς. Άρα δηλαδή δεν απέχει πολύ επιχειρηματολογία, δεν απέχει καθόλου επιχειρηματολογία του κυρίου Μαγκριώτη από την κυβερνητική, σε σχέση με την εξαγγελία του Αλέξου Τσίπρα του ΣΥΡΙΖΑ στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, που ήταν το ένα πακέτο ανθρωπιστικής βοήθεια, στην οποία ο ΣΥΡΙΖΑ, σαν μια πρώτη κίνηση του πρώτου διαστήματος, θα είναι μια πολιτική που θα ξεδιπλώσει λοιπόν για να μπορέσει μετά με τα επόμενα μέτρα να ανακάμψει η οικονομία κλπ. Αυτό είναι μια ιστορία ολόκληρη που αποτυπώνεται και στο πρόγραμμα το οποίο θα αρχίσουμε να παρουσιάζουμε από τις 28 του μήνα, ξεκινώντας από τη Στερεά Ελλάδα. Άρα λοιπόν εμείς μπορούμε να στείλουμε αυτό το πρόγραμμα στον κύριο Μαγκριώτη να το διαβάσει, και σε επόμενη συνέντευξη που θα έρθει εδώ στην εκπομπή σας να το ρωτήσετε ακριβώς, να δώσετε απαντήσεις που διαφωνεί, σε ποια πράγματα συμφωνεί κλπ. Πάμε λοιπόν τώρα στις τελευταίες εξελίξεις. Είχαμε λοιπόν μια πρόταση για συνάντηση από τον κύριο Παπαδημούλη, Σαμαρά, πρωθυπουργού δηλαδή της χώρας, και του Προέδρου της κοινοβουλευτικής ομάδας ΣΥΡΙΖΑ, του κυρίου Σαμαρά. Η δήλωση τώρα, η επίσημη του ΣΥΡΙΖΑ, είναι ναι στη συνάντηση Σαμαρά-Τσίπρα, όχι όμως να είναι παρόν και ο κύριος Βενιζέλος. Το σχόλιο σας. Βεβαίως. Ήδη η απάντηση του ΣΥΡΙΖΑ δόθηκε διαστόματος του υπεύθυνου του γραφείου τύπου του κ. Σκουρλέτη. Βεβαίως. Και επιβεβαιώθηκε και πριν από 3 ώρες από τη συνεδρία της Πολιτικής Γραμματείας, όπου ο ΣΥΡΙΖΑ μένει στην αρχική θέση του Προέδρου του κόμματος όταν συναντήθηκε με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και έθεσε 2 ζητήματα για συνάντηση με τον κύριο Σαμαρά. Το χρόνο των εκλογών, τους όρους, προϋποθέσεις, χρόνο εκλογών και Προεδρία της Δημοκρατίας. Και το λέω αυτό, εμείς είμαστε θεσμικά ανοιχτοί ως κόμμα. Ο κύριος Πρωθυπουργός, ο κύριος Σαμαράς, είναι Πρωθυπουργός της χώρας. Και είμαστε ανοιχτοί στο ρόλο το θεσμικό που έχουμε και εμείς, να συναντηθούμε για ζητήματα τα οποία
θα χρειαστεί κάποια στιγμή ο κύριος Σαμαράς, και δεν το έχει κάνει μέχρι τώρα, να μας ενημερώσει. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα όμως, και με τις αποφάσεις που πήραμε σήμερα, αλλά και με την πρωτοβουλία που είχε πάρει ο Αλέξης Τσίπρας πριν από λίγο διάστημα, είναι ξεκάθαρο ότι δεν υπάρχουν περιθώρια συνένεσης και συζήτησης με τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ που συγκυβερνάει μαζί, στο μέγα θέμα το χρέος, στο πρόβλημα της κρίσης και πώς αντιμετωπίζεται η κρίση. Μάλιστα. Άρα λοιπόν έχουμε εκ διαμέτρου διαφορετική αντίληψη. Εξάλλου αυτή είναι και το στοιχείο της σύγκρουσής μας. Βεβαίως, είναι τελείως διαφορετική η πολιτική. Βεβαίως. Άρα λοιπόν πηγαίνετε με δύο όρους, όπως είπα εγώ, οι προϋποθέσεις που δεν είναι η πρώτη φορά που τις εκφράζει ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι να συμφωνηθεί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ποιος θα είναι, αλλά και ο χρόνος των εθνικών εκλογών. Για όλα τα άλλα, φυσικά, θέλουμε να είναι που θέλετε να είναι άμεσα. Αύριο, παραδείγματος χάρη. Διότι πια το αντιλαμβάνεστε. Γιατί δεν θέλετε και τον κύριο Βενιζέλο? Καταρχήν, γιατί λέτε όχι? Ήδη στην τοποθέτησή μου. Να γίνει μια τριμερή. Κοιτάξτε να δείτε, ο Πρωθυπουργός είναι θεσμικός εκπρόσωπος της κυβέρνησης. Ο κύριος Βενιζέλος συμμετέχει σε μια κυβέρνηση. Αντιπρόεδρος είναι. Μπορεί να είναι αντιπρόεδρος, αλλά δεν θα κάνουμε μια